Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο του Peaky Board Gamer. Είμαι ο Εκτοράκος και σήμερα σας έχω μία παιχνιδάρα. Μιλάμε για το Twilight Struggle, τον Ananda Gupta και Jason Matthews. Δεν ξέρω αν έχει να κάνει με το ότι ήταν θρονιασμένο στην πρώτη θέση του ranking του Board Game Geek για δεν ξέρω και εγώ πόσο καιρό, χρόνια. Για μένα δεν έχει πολύ σημασία αυτό. Πάντως το παιχνίδι αυτό έχει απαράμιλο βάθος στρατηγικής και έχουν γραφτεί εγκυκλοπαίδειες για τη στρατηγική που έχει. Ίσως θα μπορούσα να κάνω μια σειρά ολόκληρη από βίντεο σχετικά με αυτό το παιχνίδι και μάλιστα τώρα που το ξανασκέφτομαι ίσως και να το κάνω. Για την ώρα όμως πάμε να μάθουμε τους κανόνες. Το Twilight Struggle είναι ένα παιχνίδι το οποίο εξομοιώνει τον ψυχρό πόλεμο μεταξύ της Σοβιετικής Ένωσης και των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Ουσιαστικά οι δύο υπερδυνάμεις διαπληκτίζονται μεταξύ τους για να αποδείξουν η μία στην άλλη το ποιος κάνει κουμάντο μετά από έναν καταστροφικό Β' Παγκόσμιο Πόλεμο. Η διαμάχη αυτή κράτησε 45 περίπου χρόνια, από το 1945 μέχρι το 1989. Ουσιαστικά το παιχνίδι είναι card-driven, δηλαδή παίζεται με κάρτες. Σε αυτές τις κάρτες κατοπτρίζονται τα σημαντικότερα γεγονότα αυτής της εποχής. Οι κάρτες του παιχνιδιού χωρίζονται σε τρεις κατηγορίες. Στις Early War, με τις οποίες θα ξεκινήσει το παιχνίδι, τις Mid War και τις Late War, ανάλογα με το πότε συνέβησαν τα γεγονότα αυτά. Το παιχνίδι παίζεται σε 10 γύρους, αλλά μπορεί να τελειώσει και γρηγορότερα. Οι 10 γύροι φαίνονται εδώ, οι 3 πρώτοι γύροι έχουν να κάνουν με το Early War και μόνο αυτές οι κάρτες παίζουν. Μετά στον τέταρτο γύρο προστίθενται η δεύτερη ντάνα με κάρτες, που είναι η Mid War, και στον 8ο γύρο παίζονται και οι τελευταίες κάρτες που αφορούν το Late War. Πάμε να δούμε τι βλέπουμε πάνω στο ταμπλό μας. Καταρχάς υπάρχουν οι δύο υπερδυνάμεις, η Σοβιετική Ένωση και οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, και ο υπόλοιπος κόσμος χωρίζεται σε κάποια regions τα οποία θα αναφέρω. Ευρώπη, Αφρική, Ασία, Μέση Ανατολή, Βόρεια Αμερική και Νότια Αμερική. Υπάρχει κιόλας ένα sub-region εδώ που είναι η Νοτιοανατολική Ασία. Κάθε region έχει αυτά εδώ τα κουτάκια που βλέπουμε, που κάθε κουτάκι είναι μία χώρα. Πάμε να δούμε λίγο τις χώρες από κοντά. Οι χώρες έχουν ένα background χρωματάκι που δηλώνει σε ποιο regions βρίσκονται. Δηλαδή εδώ το Λίβανο που έχει αυτό το γαλάζάκι σημαίνει ότι βρίσκεται στη Middle East. Επίσης, οι χώρες έχουν γραμμούλες μεταξύ τους που μας δηλώνει ότι συνδέονται μεταξύ τους. Και αυτό έχει σημασία όταν εξαπλώνουμε το influence μας, το οποίο θα δούμε αργότερα. Επίσης, οι χώρες διαχωρίζονται σε normal και σε battleground. Normal είναι οι κίτρινες, αυτές που έχουν κίτρινη την ονομασία τους, ενώ battleground είναι αυτές που έχουν μπλε φόντο στην ονομασία τους. Οι battleground χώρες έχουν μια ιδιαίτερη σημασία στο σκοράρισμα, καθώς επίσης και όταν επιχειρείται coup attempt σε αυτές τις χώρες. Το πιο σημαντικό όμως πράγμα που δείχνει μια χώρα είναι το stability number. Αυτό το stability number δηλώνει το πόσο παραπάνω influence πρέπει να έχει ένας παίκτης από τον αντίπαλό του για να έχει control σε αυτή την περιοχή. Εδώ για παράδειγμα χρειάζεται ένας παίκτης να έχει 4 influence παραπάνω από τον αντίπαλό του για να έχει control. Αν λοιπόν ο Αμερικάνος είχε εδώ 4 influence, θα είχε αυτομάτως και control. Εάν όμως ο Σοβιετικός καταφέρει και βάλει ένα influence εδώ, πλέον χάνει το control ο Αμερικάνος μέχρι να καταφέρει να προσθέσει άλλο ένα influence. Εδώ βρίσκεται το Victory Point Track. Για να το καταλάβετε καλύτερα, φανταστείτε εκείνο το παιχνίδι όπου δύο άνθρωποι τραβάνε ένα σκηνή με δύναμη και όποιος καταφέρει να το τραβήξει περισσότερο προς το μέρος του, κερδίζει το παιχνίδι. Αυτό ακριβώς γίνεται όποτε η Σοβιετική Ένωση παίρνει πόντους νίκης, τραβάει το marker προς τα εκείνη, ενώ όποτε παίρνει η Αμερική, τραβάει πάλι επίσης το marker προς τα πίσω. Εάν κάποια δύναμη καταφέρει να φτάσει το marker στο 20, τότε κερδίζει και το παιχνίδι αυτομάτως. Οι παίκτες έχουν διάφορους τρόπους να πάρουν πόντους νίκης, ο κυριότερος όμως είναι μέσω του σκοραρίσματος ενός region. Και πώς γίνεται αυτό? Όταν παιχτεί η αντίστοιχη κάρτα scoring του region. Κάθε region έχει μία και μόνο μία scoring κάρτα. Στο Early War που ξεκινάει το παιχνίδι έχουμε scoring κάρτες μόνο για την Ευρώπη, για την Ασία και για τη Μέση Ανατολή. Άρα όλες οι υπόλοιπες δεν θα σκοραριστούν μέχρι και τον τέταρτο γύρο και μετά, όπου και θα προσθεθεί το Mid-War Deck και περιέχει την Κεντρική Αμερική, την Αφρική, την Νότια Αμερική
Και έχει και το sub-region της Ασίας που αφορά αυτές τις χώρες εδώ που είναι δίχρωμες. Όπως είπαμε πιο πριν, το παιχνίδι τελειώνει αυτομάτως αν κάποιος παίκτης καταφέρει να φτάσει το marker του στο 20. Αν δεν γίνει αυτό μέχρι το τέλος του 10ου γύρου, τότε γίνεται ένα σκοράρισμα όλων των regions και μετά, εάν ο παίκτης που έχει τραβήξει έστω και λίγο το marker προς το μέρος του, είναι ο νικητής. Αν το marker καταλήξει στο 0, τότε έχουμε ισοπαλία. Επίσης, εδώ έχουμε το Defcon status, το οποίο δείχνει νούμερα από το 5 μέχρι το 1. Εάν ποτέ αυτό το μαρκεράκι φτάσει στο Nuclear War, δηλαδή στο 1, τότε το παιχνίδι τελειώνει αυτομάτως και χάνει ο παίκτης του οποίου παίζαμε το Action Round. Δηλαδή αν στο δικό μου γύρο αυτό έρθει στο 1, τότε χάνω το παιχνίδι. Τέλος, το παιχνίδι τελειώνει αυτόματα εάν κάποιος παίκτης τη στιγμή που θα σκοραριστεί η Ευρώπη καταφέρει να έχει control στην Ευρώπη. Ας σετάρουμε το παιχνίδι μας. Αρχικά χωρίζουμε τα influence markers σε κόκκινα και μπλε. Η Σοβιετική Ένωση παίρνει τα κόκκινα, ενώ οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής παίρνουν τα μπλε. Αυτή εδώ είναι η κάρτα της Κίνας, the China card. Είναι μια early war κάρτα, η οποία δεν ξεκινάει στο deck, αλλά ξεκινάει κατευθείαν ανοιχτή μπροστά στον παίκτη που έχει τη Σοβιετική Ένωση. Πάμε να βάλουμε και τα υπόλοιπα markers πάνω. Το turn marker πηγαίνει στην πρώτη θέση για να παίξουμε τον πρώτο γύρο ουσιαστικά. Τα markers για το Space Race Track των παικτών μπαίνουν στην πρώτη θέση επίσης. Το Victory Point Track το είπαμε, είναι στη θέση 0. Το Defcon είναι στο 5, Peace. Και τα Required Military Operation Markers των παικτών είναι στη θέση 0. Και τέλος το Action Round Marker, το οποίο είναι Double Fuzz, μπλε και κόκκινο, ξεκινάει με τη Σοβιετική Ένωση από πάνω, γιατί θα παίζει πάντα πρώτη σε κάθε γύρο. Και οι δύο υπερδυνάμεις ξεκινάνε με κάποιο influence πάνω στο ταμπλό από την αρχή του παιχνιδιού. Εγώ το έχω ήδη βάλει, αλλά θα τα πούμε κιόλας. Η Σοβιετική Ένωση στείνει πρώτη τα influence της, θα βάλει 15 influence, τα 9 είναι προκαθορισμένα και τα 6 θα τα βάλει όπου θέλει, θα εξηγήσω μετά. 3 influence στην Ανατολική Γερμανία, 1 στη Φιλανδία, 1 στη Συρία, 1 στο Ιράκ και 3 στη Βόρεια Κορέα. Επίσης θα βάλει άλλα 6 influence όπου θέλει στην Ανατολική Ευρώπη. Ανατολική Ευρώπη είναι οι χώρες με το ανοιχτό μοβ που βλέπουμε. Η Αυστρία που έχει και σκούρο και ανοιχτό θεωρείται και Ανατολική και Δυτική Ευρώπη. Αμέσως μετά ακολουθεί ο παίκτης των Ηνωμένων Πολιτειών, ο οποίος θα ξεκινήσει το παιχνίδι με 25 influence, καλά ακούσατε, 25 influence, τα 18 από τα οποία σε προκαθορισμένες θέσεις, οι οποίες είναι 5 στο Ηνωμένο Βασίλειο, 2 στον Καναδά, 1 στον Παναμά, 1 στη Νότιο Αφρική, 1 στο Ισραήλ, 1 στο Ιράν, 1 στη Νότιο Κορέα, 1 στην Ιαπωνία, 1 στις Φιλιππίνες και 4 στην Αυστραλία. Και επίσης έχει να βάλει και 7 influence οπουδήποτε θέλει στη Δυτική Ευρώπη. Εάν σας φάνηκε κάπως άδικο να ξεκινούν οι Ηνωμένες Πολιτείες με τόσο παραπάνω influence από τη Σοβιετική Ένωση, κρατήστε ότι το ξεκίνημα της Σοβιετικής Ένωσης είναι τόσο εκρηκτικό που ήθιστε να δίνουμε ακόμα και συν 2 influence bonus στις Ηνωμένες Πολιτείες για να το τοποθετήσει σε αυτή τη φάση οπουδήποτε θέλει στον κόσμο, σύμφωνα με τους κανόνες τοποθέτησης influence που θα δείξουμε στο action phase. Και η προσωπική μου άποψη, αν θέλετε, είναι ότι καλό είναι δύο παίκτες οι οποίοι είναι εξίσου καλοί, οι Ηνωμένες Πολιτείες να παίρνουν ένα μικρό bonus συν 1 ή συν 2 influence. Τέλος, παίρνουμε τις early war κάρτες, τις ανακατώνουμε, δίνουμε 8 κάρτες στον κάθε παίκτη και οι υπόλοιπες παραμένουν εδώ να είναι το stack του παιχνιδιού. Οι υπόλοιπες κάρτες, mid war και late war, θα χρειαστούν αργότερα. Η πρώτη φάση είναι Increase Defcon Status, που ουσιαστικά τι σημαίνει? Πολύ απλά ότι ανεβάζουμε το μαρκεράκι του Defcon κατά μία θέση προς τα πάνω. Εάν ήταν ήδη στη θέση 5, τότε δεν θα το μετακινήσουμε καθόλου. Θα ήθελα όμως να πω και 2-3 πραγματάκια παραπάνω για το Defcon. Εδώ υπάρχουν 3 μαρκεράκια, αυτά τα Nuclear Tokens, και όταν ο Defcon πέσει στο 4, παίρνουμε ένα μαρκεράκι και το βάζουμε στην Ευρώπη. Όταν πέσει και στο 3, πηγαίνει ένα στην Ασία, τα αναφέρει από κάτω, και όταν πάει στο 2 μπαίνει και ένα στη Μέση Ανατολή. Στις υπόλοιπες περιοχές δεν πρόκειται να μπει ποτέ τέτοιο μαρκεράκι. Τώρα τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν μπορεί να γίνονται σε αυτά τα regions coups
και realignment roles. Θα δούμε αργότερα τι είναι αυτές οι ενέργειες, τι αφορούν. Για την ώρα κρατήστε ότι όταν θα επιστρέφει αυτό το μαρκεράκι προς τα πάνω, θα επιστρέφει και το αντίστοιχο marker από το region πίσω εδώ. Όταν θα ανέβει στο 4, θα γυρίσει πίσω και το marker της Ασίας. Και όταν πάει στο 5, θα γυρίσει πίσω και το marker της Ευρώπης. Να υπενθυμίσω ότι αν το DEFCON πέσει στο 1, τότε έχουμε πυρηνική καταστροφή και ο phasing παίκτης, δηλαδή ο παίκτης ο οποίος έπαιζε, ήταν ο ενεργός παίκτης τη στιγμή που πέφτει το DEFCON εκεί, χάνει το παιχνίδι αυτομάτως. Φάση 2 deal cards. Σε αυτή τη φάση οι παίκτες παίρνουν καινούριες κάρτες μέχρι να φτάσουν το χέρι τους στις 8 κάρτες, εάν μιλάμε για τους γύρους 1, 2, 3, ή τις 9 κάρτες από τον 4ο γύρο και μετά. Παίρνουμε λοιπόν τις κάρτες και αρχίζουμε και μοιράζουμε. Εάν αυτές οι κάρτες τελειώσουν, τότε ανακατώνουμε τις discard και συνεχίζουμε να μοιράζουμε και τις υπόλοιπες κάρτες μέχρι να φτάσουμε τις κάρτες που χρειάζεται. Τώρα, στον 4ο γύρο, εάν παίζουμε τον 4ο γύρο, παίρνουμε, πριν αρχίσουμε να μοιράζουμε κάρτες, παίρνουμε τις mid-war κάρτες και τις ανακατώνουμε με τις υπόλοιπες κλειστές κάρτες που υπήρχε στο deck. Αφού λοιπόν τις ανακατώσουμε καλά αυτές, αρχίζουμε τότε να μοιράζουμε τις κάρτες στους παίκτες. Επίσης, αυτό θα γίνει και στον 8ο γύρο, όπου εκεί θα βάλουμε τις late war cards και θα τις ανακατώσουμε στις κεντρικές. Προσοχή, οι discarded παραμένουν. Μπαίνουν απλά οι καινούριες κάρτες στο κανονικό deck των καρτών και αρχίζουμε μετά και μοιράζουμε τις κάρτες. Λοιπόν, στο headline phase επιλέγει μία κάρτα ο κάθε παίκτης, την οποία την παίζει κλειστή, για να παιχτεί για το event της. Όχι για τα operations, μόνο για το event. Αφού και οι δύο παίκτες βάλουν μία κλειστή κάρτα κάτω, ανοίγουν οι κάρτες. Το ποιο event θα γίνει πρώτα έχει να κάνει βέβαια με το νούμερο της κάρτας. Δηλαδή εδώ ο Αμερικανός θα εκτελέσει το event του πρώτος και μετά θα το εκτελέσει και η Σοβιετική Ένωση. Εάν τα νούμερα είναι ίδια, ξεκινάει το event πρώτος πάντα ο παίκτης που έχει τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Ένας παίκτης μπορεί να παίξει σαν headline και μια scoring κάρτα, η οποία πάντα θα παιχτεί τελευταία. Πρώτα λοιπόν θα παιχτεί το event του αντίπαλου παίκτη. Σε περίπτωση που και οι δύο παίξουν scoring κάρτα, τότε πάλι θα γίνει πρώτα το σκοράρισμα του Αμερικανού και μετά της Σοβιετικής Ένωσης. Τελευταίο πράγμα που θέλω να σας πω είναι ότι δεν μπορεί να παιχτεί η Κίνα σαν headline κάρτα. Και κάτι ακόμα. Οι παίκτες μπορούν να παίζουν και event της αντίπαλης παράταξης. Δεν είναι υποχρεωμένος ο Σοβιετικός να παίξει σοβιετικό event, θα μπορούσε να παίξει αμερικάνικο event. Τόσο επειδή δεν έχει τη δυνατότητα να παίξει δικό του ή επειδή μπορεί να το επιθυμεί, μιας και το event μπορεί εκείνη τη δεδομένη στιγμή να μην του κάνει τόση ζημιά. Και περνάμε στα action rounds. Σε κάθε γύρο οι παίκτες εναλλάσσουν actions, ξεκινώντας πάντα σε κάθε γύρο με τον Σοβιετικό και τελειώνοντας με τον παίκτη που ελέγχει τις Ηνωμένες Πολιτείες. Άρα λοιπόν ξεκινάει ο Σοβιετικός, εκτελεί ένα action, μετά κάνει το πρώτο του action ο Αμερικανός, δεύτερο action από το Σοβιετικό, δεύτερο action, μέχρι να ολοκληρωθούν τα actions του γύρου. Στους πρώτους 3 γύρους του παιχνιδιού τα actions αυτά είναι 6, ενώ από τον 4ο και μετά προστίθεται άλλο ένα action και μιλάμε λοιπόν για 7 actions σε κάθε γύρο μετά τον 4ο γύρο. Κάθε φορά λοιπόν ο phasing παίκτης, αυτός που είναι να παίξει, επιλέγει μία από τις κάρτες του και μετά επιλέγει αν θα χρησιμοποιήσει την κάρτα για τα operation points ή θα εκτελέσει το event. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να μιλήσουμε λίγο για τις κάρτες του παιχνιδιού. Αρχικά πάνω αριστερά υπάρχει ένα νούμερο το οποίο είναι το operation value της κάρτας, δηλαδή το πόσα πολλά πράγματα μπορούμε να κάνουμε εάν χρησιμοποιήσουμε αυτή την κάρτα για operations. Θα το δούμε αργότερα. Επίσης το χρώμα από το αστεράκι έχει να κάνει με το αν το event που δείχνει η κάρτα από κάτω είναι event των Ηνωμένων Πολιτειών, που σε αυτή την περίπτωση θα είναι άσπρο το αστεράκι, ή της Σοβιετικής Ένωσης, που είναι κόκκινο σε αυτή την περίπτωση. Εάν το αστεράκι είναι μισό-μισό, σημαίνει ότι είναι ένα ουδέτερο event, το οποίο μπορεί να βολέψει και τους δύο παίκτες. Ένας παίκτης συνήθως επιλέγει όταν παίζει μια κάρτα αν θα παίξει την κάρτα για τα operations που δείχνει, χρησιμοποιώντας το νούμερο, ή αν θα παίξει το event της κάρτας. Όταν παίζει την κάρτα για τα operations,
Τότε, μόλις τελειώσει, η κάρτα πάει σε ένα discard pile. Εάν τώρα παίξει την κάρτα για το event, θα πρέπει να δούμε αν το event έχει αυτό τον αστερίσκο επάνω. Όταν υπάρχει ο αστερίσκος και η κάρτα παιχτεί για το event, τότε αυτή η κάρτα φεύγει τελείως από το παιχνίδι. Δεν θα ξαναμπεί ποτέ στο deck. Εάν όμως είναι ένα event το οποίο δεν έχει αστερίσκο, αυτή η κάρτα, αφού παιχτεί το event, ξαναπηγαίνει στο discard pile και κάποια στιγμή θα την ξαναδούμε στο μέλλον. Επίσης, ορισμένα events έχουν κάποιες συνθήκες για να παιχτούν, δηλαδή ας πούμε εδώ το NATO ζητάει να έχει παιχτεί το Marshall Plan ή το Warsaw Pact για να μπορέσει να παιχτεί αυτό σαν event. Διαφορετικά μπορεί να παιχτεί μόνο σαν operations. Τέλος, εάν αν είναι υπογραμμισμένο το όνομα της κάρτας, σημαίνει ότι όταν παίζεται αυτή η κάρτα σαν event, κάνει κάτι το οποίο θα διατηρηθεί αυτό που κάνει για μέχρι το τέλος του παιχνιδιού ή μέχρι κάποια άλλη κάρτα να το κανσελάρει, να το σταματήσει. Οπότε καλό είναι αυτές τις κάρτες οι οποίες παίζονται για event να τις κρατάμε κάπου ανοιχτές στο ταμπλό δίπλα για να θυμόμαστε το τι κάνουν. Όταν ένας παίκτης επιλέγει να εκτελέσει το event, το νούμερο εδώ της κάρτας δεν έχει καμία σημασία, εκτελεί το event, κάνει αυτό που λέει η κάρτα και μετά δεν ξεχνάμε ότι αν έχει αστερίσκο το event, φεύγει εκτός παιχνιδιού εντελώς, διαφορετικά η κάρτα πηγαίνει στο discard pile. Επίσης, αν ένας παίκτης επιλέξει να παίξει μια scoring κάρτα, τότε τριγκάρει το σκοράρισμα του συγκεκριμένου region. Ας το δούμε λιγάκι πιο αναλυτικά αυτό, με παράδειγμα το σκοράρισμα της Κεντρικής Αμερικής. Όταν σκοράρετε το region, σημασία βασικά έχουν μόνο οι χώρες τις οποίες κάποια υπερδύναμη έχει καταφέρει να έχει control. Αρχικά σκοράρονται πόντοι ανάλογα με το μέγεθος της επιρροής που έχει καταφέρει κάθε υπερδύναμη στο συγκεκριμένο region, το οποίο φαίνεται σε αυτό εδώ το κουτάκι και πάνω στην κάρτα. Επιπλέον, κάθε υπερδύναμη σκοράρει έναν πόντο νίκης για κάθε battleground χώρα την οποία έχει καταφέρει να έχει σε control. Τέλος, κάθε παίκτης κερδίζει έναν πόντο νίκης για κάθε χώρα που έχει σε control, η οποία είναι συνδεδεμένη, συνορεύει με την υπερδύναμη του αντιπάλου τους. Όπως εδώ για παράδειγμα η Κούβα που θα δώσει έναν πόντο νίκης στο σοβιετικό παίκτη. Ενώ τα δύο τελευταία που εξηγήσαμε είναι αρκετά κατανοητά, πάμε να δούμε λίγο πιο αναλυτικά τι σημαίνει να έχει μία υπερδύναμη presence, domination ή control. Αρχικά να πούμε ότι μόνο ένα από τα τρία μπορεί να έχει μία υπερδύναμη, ή έχει presence, ή domination, ή control στο region που σκοράρεται. Για να έχει μία υπερδύναμη presence, αρκεί να έχει σε control μία οποιαδήποτε χώρα που ανήκει φυσικά στο region το οποίο σκοράρεται. Εδώ και οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Σοβιετική Ένωση έχουν τουλάχιστον presence. Τώρα, για να πετύχει κάποιος κάτι καλύτερο από presence, σίγουρα θα πρέπει να έχει περισσότερες χώρες σε control από ότι ο αντίπαλος. Άρα λοιπόν οι Ηνωμένες Πολιτείες ενδεχομένως να έχουν κάτι καλύτερο από presence, αλλά η Σοβιετική Ένωση σίγουρα όχι. Για να έχει domination μία υπερδύναμη, θα πρέπει επιπλέον να έχει και περισσότερες battleground χώρες σε control, καθώς επίσης και μία non-battleground τουλάχιστον. Εδώ λοιπόν οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν περισσότερες συνολικά χώρες από το Σοβιετικό σε control, περισσότερες battleground από τον Σοβιετικό, 2 έναντι 1, και έχουν και την Κοσταρίκα που είναι non-battleground, άρα έχουν επιτύχει το domination. Για να έχει control μια υπερδύναμη, θα πρέπει να έχει σε control όλες τις battleground χώρες του region που σκοράρεται και δεν χρειάζεται να έχει και κάποια που δεν είναι battleground, όπως είπαμε πριν για το domination. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν περισσότερες συνολικά χώρες σε control από ότι η Σοβιετική Ένωση, αλλά δεν έχουν όλες τις battleground χώρες, οπότε δεν έχουν control και παραμένουν στο domination. Ας κάνουμε γρήγορα το παράδειγμα σκοραρίσματος της Κεντρικής Αμερικής. Οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν καταφέρει domination, όπως είπαμε και πιο πριν, άρα είναι 3 πόντοι νίκης, και παίρνουν και άλλους 2 πόντους νίκης για αυτές τις 2 battleground χώρες που έχουν. Άρα 5 πόντοι νίκης σύνολο. Η Σοβιετική Ένωση έχει καταφέρει presence, συν 1 πόντο νίκης επειδή έχει μία battleground και συν 1 πόντο νίκης γιατί έχει χώρα σε control η οποία συνορεύει με την υπερδύναμη του αντιπάλου. Άρα 3 πόντοι νίκης. Άρα έχουμε 5 πόντους νίκης για τις Ηνωμένες Πολιτείες και 3 πόντους νίκης για τη Σοβιετική Ένωση. Η διαφορά τους συνεπάγεται 2 πόντους νίκης σκοράρισμα για τον παίκτη των Ηνωμένων Πολιτειών. Θυμίζω ότι control στην Ευρώπη σημαίνει αυτομάτως νίκη του παίκτη που το κατάφερε. Εναλλακτικά, ένας παίκτης μπορεί να χρησιμοποιήσει το operation value μιας κάρτας για να εκτελέσει operations. Προσοχή!
Όταν η κάρτα αυτή συνδέεται με event της αντίπαλης παράταξης, το event αυτό θα εκτελεστεί από τον αντίπαλο. Απλά ο παίκτης θα επιλέξει αν το event θα εκτελεστεί πριν ή αφού χρησιμοποιήσει, εκτελέσει τα operations. Εδώ για παράδειγμα, αν ο Σοβιετικός χρησιμοποιούσε αυτή την κάρτα για τα 3 operations, τότε ο Αμερικανός θα εκτελούσε αυτό το event σαν να είχε παίξει την κάρτα εκείνος. Να πούμε επίσης ότι τα neutral events δεν τριγκάρονται όταν ένας παίκτης εκτελεί operations για αυτή την κάρτα. Όταν ένας παίκτης χρησιμοποιεί μια κάρτα για να εκτελέσει operations, μπορεί να κάνει ένα από τα 4 εξής πραγματάκια. Ή θα αυξήσει το influence του πάνω στο ταμπλό, ή θα εκτελέσει realignment rolls, ή θα κάνει coup attempt, ή θα παίξει στο space race track. Το πιο συνήθες είναι ένας παίκτης να αυξάνει το influence του πάνω στο χάρτη. Πώς θα το κάνει αυτό? Για κάθε πόντο operation point που του δίνει η κάρτα, μπορεί να αυξάνει κατά 1 την επιρροή του σε μια χώρα. Σε ποιες χώρες? Στις χώρες που ήδη έχει influence ή στις χώρες που συνορεύει με χώρες που έχει influence. Προσοχή, δεν μπορεί να κάνει το εξής, δηλαδή συνορεύει η Αίγυπτος με το Ισραήλ, και μπορεί να βάλει φυσικά ένα influence, αλλά δεν θα μπορούσε μετά στο ίδιο action phase να πάει να βάλει το επόμενο influence στη Λιβύη. Γιατί δεν συνορεύει με το Ισραήλ, συνορεύει με την Αίγυπτο που τώρα έβαλε influence. Αυτό δεν μπορεί να γίνει. Επίσης, ένας παίκτης μπορεί πάντα να προσθέτει influence σε χώρες που συνορεύουν με την υπερδύναμή του. Για παράδειγμα, οι χώρες που συνορεύουν με την Αμερική είναι το Μεξικό, η Κούβα, ο Καναδάς και η Ιαπωνία. Βλέπετε εδώ υπάρχει βελάκι που συνδέει με την Ιαπωνία. Ενώ για τη Σοβιετική Ένωση είναι η Φιλανδία, η Πολωνία, η Ρουμανία, το Αφγανιστάν και η Βόρεια Κορέα. Επίσης ο παίκτης μπορεί να προσθέσει influence σε περιοχή που έχει influence ο αντίπαλός του. Κανένα πρόβλημα, αρκεί πάλι να συνορεύει με την περιοχή εκείνη, με τη χώρα εκείνη. Προσοχή, εάν ο αντίπαλός του έχει control, όπως εδώ πέρα η Βόρεια Κορέα, θα πρέπει να σπαταλάει 2 πόντους από την κάρτα, από τα operation value της κάρτας, για να μπορέσει, για κάθε influence που προσθέτει. Εδώ λοιπόν θα έπρεπε να χαλάσει τα 2 από τα 3, τους 2 από τους 3 πόντους, για να προσθέσει το πρώτο του influence. Πλέον ο Σοβιετικός δεν έχει control και θα μπορούσε πλέον να βάλει κι άλλο influence εδώ με κόστος 1 πόντο. Ο παίκτης ο οποίος διαθέτει την κίνα ανοιχτή μπροστά του μπορεί να τη χρησιμοποιήσει για να εκτελέσει operations ουσιαστικά με το τεσάρι που βλέπουμε εδώ. Εάν χρησιμοποιηθούν όλοι οι πόντοι στην Ασία, τότε αυτοί οι πόντοι παίρνουν συν 1, άρα λοιπόν είναι σαν 5 operation value αυτή η κάρτα. Όταν ο παίκτης χρησιμοποιεί την κίνα, μετά αυτή η κάρτα πασάρεται κλειστή στον αντίπαλο και θα ανοίξει στην αρχή του επόμενου γύρου και θα μπορεί να τη χρησιμοποιήσει ο άλλος παίκτης. Ένας παίκτης μπορεί να χαλάει τα operation points μιας κάρτας για να κάνει realignment rolls. Κάθε realignment roll κοστίζει 1 πόντο από τους πόντους που έχει η κάρτα. Άρα με μια τριάρα κάρτα ο παίκτης μπορεί να εκτελέσει 3 realignment rolls στην ίδια χώρα ή και σε διαφορετικές χώρες. Η προϋπόθεση είναι η χώρα που θα στοχοποιήσει ο παίκτης είναι να έχει influence του αντιπάλου. Άλλωστε, ο στόχος του realignment roll είναι να αφαιρέσει στο αντίπαλο influence από μια χώρα. Επίσης, η χώρα δεν θα πρέπει να ανήκει σε region που έχει δεχτεί τέτοιο μαρκεράκι εξαιτίας του DEFCON. Εάν λοιπόν δεν υπάρχει αυτό το μαρκεράκι, μπορεί να επιλέξει ο παίκτης μια χώρα με influence του αντιπάλου για να την κάνει στόχο για realignment roll. Εδώ ας πούμε ένα παράδειγμα, ότι ο Σοβιετικός κάνει ένα realignment roll στο Αφγανιστάν. Η διαδικασία συμπεριλαμβάνει να ρίξουν οι παίκτες από ένα ζάρι. Σε αυτό το ζάρι όμως θα προσθεθούν κάποια modifiers. Τα modifiers είναι τα εξής. Συν 1 εάν η χώρα συνορεύει στην υπερδύναμη του παίκτη, συν 1 στον παίκτη που έχει το περισσότερο influence στην επικείμενη χώρα, εδώ για παράδειγμα είναι ο Αμερικανός, και συν 1 για κάθε χώρα που έχει ο παίκτης σε control που συνορεύει σε αυτή τη χώρα. Άρα στη συγκεκριμένη περίπτωση ο Σοβιετικός έχει συν 1 επειδή το Αφγανιστάν συνορεύει με την υπερδύναμή του και συν 1 από το Πακιστάν που είναι σε control και συνορεύει με το Αφγανιστάν. Άρα συν 2 στο ζάρι του, ενώ ο Αμερικανός έχει συν 1 επειδή έχει περισσότερο influence από τον Σοβιετικό στο Αφγανιστάν, δεν έχει σημασία αν έχει control, και 2 να είχε πάλι θα είχε το συν 1, και επίσης συν 1 από το Ιράν, επειδή έχει control και συνορεύει με το Αφγανιστάν. Άρα είναι συν 2 συν 2,
Άρα ουσιαστικά είναι σαν να μην υπάρχουν modifiers, ρίχνουν οι παίκτες τις ζαριές τους και βλέπουμε ότι ο Αμερικάνος έφερε 3 και 2 έφερε ο Σοβιετικός. Άρα ουσιαστικά ο Σοβιετικός την έφαγε, θα χάσει το ένα influence του. Δηλαδή αντί για καλό βγήκε και ζημιωμένος. Τώρα επίσης μπορεί να συνεχίσει να εκτελεί και άλλο realignment. Εφόσον είχε 3, μπορεί να συνεχίσει και να ξαναεκτελέσει. Εδώ τώρα πλέον δεν έχει τίποτα να χάσει, μόνο να κερδίσει βγάζοντας influence του αντιπάλου από το Αφγανιστάν. Και περνάμε και στα coup attempts. Στα coup attempts ουσιαστικά ο παίκτης προκαλεί πραξικόπημα σε μία χώρα. Εκεί δεν μπορεί να κάνει τόσα όσα δείχνει το νούμερο, αλλά όσο πιο μεγάλο είναι το νούμερο της κάρτας, τόσο πιο αποτελεσματικό θα είναι το πραξικόπημα που θα προκαλέσει. Ο στόχος του πραξικοπήματος, του coup attempt, είναι όχι μόνο να αφαιρέσει influence του αντιπάλου, αλλά να προσθέσει και δικό του. Η διαδικασία είναι η εξής. Η προϋπόθεση είναι πάλι να έχει ο αντίπαλος influence σε αυτή τη χώρα και πάλι να μην υπάρχει μαρκεράκι τέτοιο εξαιτίας του DEFCON που να μην επιτρέπει coup attempt στη συγκεκριμένη χώρα. Τώρα, εδώ ρίχνει ζάρι μόνο ο παίκτης ο οποίος εκτελεί το coup. Ας πούμε εδώ λοιπόν ότι ο Σοβιετικός εκτελεί coup attempt στο Αφγανιστάν. Αυτό που κάνουμε είναι να πολλαπλασιάζουμε επί 2 το stability number, άρα εδώ μιλάμε για 4, έτσι, και να ρίξουμε ένα ζάρι και στο ζαριά που θα ρίξουμε να προσθέσουμε το operation νούμερο της κάρτας. Άρα εδώ λοιπόν έχω φέρει 5 και 3, 8, αφαιρούμε τα 4 που είναι το διπλάσιο stability, άρα πάμε στα 4 και αρχίζουμε λοιπόν και μειώνουμε για κάθε έναν πόντο από αυτά τα 4 που είναι το αποτέλεσμα του coup attempt, ένα influence από τον αντίπαλο. Άρα λοιπόν 3 μπορούμε να το αφαιρέσουμε τα 3 influence του Αμερικανού και με το τέταρτο που έχει μείνει να προσθέσει ο Σοβιετικός πλέον ένα influence. Εάν το coup attempt γίνει σε χώρα που είναι battleground, τότε αυτό επηρεάζει το DEFCON status, το οποίο το ρίχνει κατά 1. Τέλος, ο παίκτης ο οποίος εκτέλεσε coup attempt, είτε ήταν επιτυχημένο είτε όχι, θα προχωρήσει τον marker του στο required military operations τόσες θέσεις όσο και το operation value της κάρτας της οποίας έκαψε για να κάνει το coup. Άρα εδώ, αν ο Σοβιετικός εκτέλεσε coup με αυτή την κάρτα, θα προχωρήσει το marker του 3 θέσεις δεξιά. Το τελευταίο πράγμα που μπορεί να κάνει ένας παίκτης είναι να χρησιμοποιήσει μια κάρτα του για να επιχειρήσει μάλλον να προχωρήσει στο Space Race Track. Αυτό μπορεί να το κάνει ο παίκτης μόνο μία φορά το γύρο. Σε αντίθεση με τα υπόλοιπα Operation Actions, όταν ένας παίκτης χρησιμοποιεί μια κάρτα για να προχωρήσει στο Space Race Track και αυτή η κάρτα συνδέεται με event του αντιπάλου, αυτό το event δεν εκτελείται. Μάλιστα, το να παίζει κάποιος παίκτης στο Space Race Track είναι ένας τρόπος να αποφεύγει τα αντίπαλα events που έχει φορτωθεί στο χέρι του. Τώρα, για να το πετύχει, γιατί είπαμε ότι θα επιχειρήσει να το κάνει, τι πρέπει να κάνει αυτό που λέει εδώ πέρα κάτω. Λοιπόν, εδώ στη συγκεκριμένη θέση θα πρέπει η κάρτα που θα κάψει να, να έχει operation value 2 και πάνω. Και επίσης να ρίξει ένα ζάρι και να καταφέρει να φέρει 1, 2 ή 3. Σε αυτή την περίπτωση εγώ που έφερα 6 θα ήταν μια αποτυχημένη προσπάθεια και θα παραμείνω στην ίδια θέση. Αν όμως καταφέρω να προχωρήσω θα κερδίσω το bonus που αναφέρει η θέση. Αυτά τα νουμεράκια που βλέπετε εδώ, που είναι ένα νούμερο κάθετος και ένα άλλο νούμερο, είναι πόσους πόντους νίκης θα πάρει ο παίκτης που θα πάει πρώτος στη θέση αυτή και πόσους πόντους νίκης μετά την κάθετο θα πάρει ο παίκτης που θα πάει δεύτερος σε αυτή τη θέση. Επίσης, σε αυτή εδώ τη θέση, ο παίκτης που θα πάει πρώτος παίρνει ένα μπόνους. Το μπόνους αυτό είναι ότι μπορεί να παίζει 2 κάρτες σε κάθε γύρο για το Space Race Track. Εδώ σε αυτή τη θέση ο παίκτης στο headline phase αφήνει τον αντίπαλο πρώτα να παίξει ανοιχτά το event που θα εκτελέσει και μετά αποφασίζει ποιο event θα πάει αυτός. Σε αυτό εδώ πέρα, σε αυτήν εδώ τη θέση, το bonus είναι ότι μια κρατημένη κάρτα που του έχει μείνει στο τέλος του action round μπορεί να την κάψει. Δεν είναι υποχρεωμένος να την κρατήσει. Και στο τέλος, αν φτάσει στο τέρμα εδώ αυτής της διαδρομής, το bonus που παίρνει είναι ότι μπορεί να εκτελέσει
8ο action round. Δεν είναι υποχρεωμένος, μπορεί να το κάνει, χωρίς να είναι υποχρεωμένος βέβαια. Τώρα, τι γίνεται. Όταν ένας παίκτης περνάει από μια θέση που του δίνει κάποιο τέτοιο bonus, μπορεί να χρησιμοποιεί το bonus αυτό. Για παράδειγμα, εάν ο Αμερικανός έχει φτάσει σε αυτή τη θέση, μπορεί πλέον να παίζει 2 κάρτες για Space Race σε κάθε γύρο. Όταν ο Σοβιετικός θα φτάσει και αυτός σε αυτή τη θέση, δεν θα μπορεί να κάνει και αυτός αυτό το bonus, αλλά ακυρώνει το bonus από τον πρώτο παίκτη που πήγε. Άρα λοιπόν, ο πρώτος παίκτης που φτάνει σε αυτές τις θέσεις που του δίνουν αυτά τα bonus που εξήγησα, τα έχει και τα χρησιμοποιεί μέχρι να φτάσει σε αυτή τη θέση και ο δεύτερος παίκτης. Check Military Operation Status. Σε αυτή τη φάση ελέγχουμε εάν οι παίκτες έχουν καταφέρει να καλύψουν τις στρατιωτικές απαιτήσεις για αυτό το γύρο. Ποια είναι αυτή η απέτηση? Το ορίζει η θέση του DEFCON status. Εδώ λοιπόν που βρίσκεται στη θέση 3, οι παίκτες θα πρέπει να έχουν φτάσει τα μαρκεράκια τους τουλάχιστον στη θέση 3 για να μην χάσουν πόντους. Αν θα έχουν φτάσει παραπάνω από το 3 δεν σημαίνει ότι θα κερδίσουν πόντους. Η απέτηση είναι να έχουν φτάσει στο 3 για να μην χάσουν πόντους. Άρα λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση, εάν οι παίκτες έχουν καταφέρει να είναι σε αυτήν εδώ τη θέση, ο Αμερικανός έχει ξεπεράσει το 3 που είναι η απέτηση, άρα όλα καλά, ενώ ο Σοβιετικός που βρίσκεται στο 2 θα πρέπει να χάσει έναν πόντο. Και πώς αυτό μεταφράζεται? Πηγαίνοντας στο VP marker μία θέση προς τον Αμερικανό. Είναι σύνηθες ένας παίκτης στο τέλος του γύρου του να του περισσέψει κάποια κάρτα. Καμιά φορά μπορεί να του περισσέψουν και 2 ή και καμία. Αυτή η κάρτα που θα του περισσέψει δεν πρέπει ποτέ να είναι μια scoring κάρτα. Όλες οι scoring κάρτες που θα του τύχουν σε έναν παίκτη θα πρέπει να παιχτούν κατά τη διάρκεια του γύρου. Όταν παίζεται τουρνουά λοιπόν, σε αυτή τη φάση οι παίκτες δείχνουν τις κάρτες που έχουν κρατήσει, που τους έχουν περισσέψει, για να αποδείξουν ότι δεν έχουν κάνει κάποια ατασταλία. Όταν δεν παίζουμε τουρνουά όμως, δεν υπάρχει λόγος να δείχνουμε το χέρι μας στον αντίπαλο. Flip the China card. Εάν κάποιος παίκτης έχει κλειστεί την κάρτα της Κίνας μπροστά του, σε αυτή τη φάση τη γυρνάει ανοιχτή, έτσι ώστε να μπορεί να τη χρησιμοποιήσει στο επόμενο γύρο. Το τελευταίο πράγμα που κάνουμε στο γύρο είναι να προχωρήσουμε το turn marker μπροστά για να ξεκινήσει ο επόμενος γύρος. Επίσης επιστρέφουμε τα markers των παικτών από το Required Military Operations Track στη θέση 0. Στο τέλος του 10ου γύρου, εφόσον δεν έχει ανακηρυχθεί ακόμα κάποιος νικητής, γίνεται ένα τελικό σκοράρισμα. Τι αφορά αυτό? Σκοράρονται όλα τα regions εκτός από το Southeast Asia. Εδώ λοιπόν οι παίκτες παίρνουν πόντους για όλα τα regions. Εδώ σε αυτή τη φάση, αν κάποιος παίκτης σε κάποιο ενδιάμεσο region φτάσει στους 20 πόντους νίκης, δεν σημαίνει ότι κέρδισε, θα πρέπει να εκτελεστούν όλα τα scorings. Βέβαια, αν στην Ευρώπη κάποιος παίκτης έχει control, κερδίζει αυτομάτως. Τέλος, δεν πρέπει να ξεχάσουμε ότι θα πάρει έναν πόντο νίκης ο παίκτης ο οποίος έχει την Κίνα. Μετά από αυτό λοιπόν τη διαδικασία σκοραρίσματος, ανάλογα το προς τα που γέρνει το VP marker, ο παίκτης αυτός ανικηρύσσεται νικητής. Εάν το VP marker κατέληξε στο 0, τότε έχουμε ισοπαλία. Σοκ και δέος με πιάνει κάθε φορά που αντικρίζω το συγκεκριμένο παιχνίδι. Το ίδιο αισθάνθηκα και τώρα που το έστησα απλά για να σας δείξω πώς παίζεται. Είναι αυτό που λένε ότι αν έμενες ναυαγός σε ένα νησί και έπρεπε να πάρεις μόνο ένα παιχνίδι από τη συλλογή σου, ποιο θα ήταν αυτό? Ενδεχομένως για μένα να ήταν το Twilight Struggle. Μου αρέσουν κιόλας πολύ τα 2-player games, τα θεωρώ πολύ ισορροπημένα και ωραία για tournament. Εάν σας άρεσε το συγκεκριμένο και θέλετε να δείτε κι άλλα, κάντε παρακαλώ subscribe και like στο συγκεκριμένο και μέχρι την επόμενη φορά παίξτε κανένα Twilight Struggle και τα λέμε. The Fate 7 spacecraft is now high over the African continent, about to pass out over the Indian Ocean. Best information I am able to gather at this time is that all systems are still go. The flight is proceeding as planned.